Γράφει το πόδι ρε. Ωραία, πάμε. Πάτα. 20-15, προβάδισμα για την παρέα Williams. Ένα δύσκολο προσπάθεια. Καλάθι από τον γειτόνι Williams Κάση. 2 πόντων. Ρόντο. Κλέβει ο Τζέιμς από την φωνά. Στους 3 πόντων. Αστοχή. Ο Πίρς στο αμυντικό rebound. Άλεν. Μπάλα στον Ρόντο. Έχει αντίπαλο τον Williams Πίρς για 3. Για τον σκοράρι. Αμυντικό rebound του Γκλάνσφας. Κάνει την παράβαση. Κάνει την παράβαση. Μιλάς, έλα. Κάνει την παράβαση. Άλεν για 3 από το πουθενά. Αστοχή. Ο Τζέιμς. Από πάρα πολύ μακριά υποπίεση. Σουτ. Θα σταλεί σε ελευθερό γκολ.